Δόξα Συ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα Συ. Ο Ιωάννου Ιωάννου Βαπτιστή είναι καταδεξάμενος δια την ημών σωτηρία και αγιάσεις τα είδα Χριστός ο αληθινός Θεός. Τες πρεσβείες του Παναθράσου και Παναμόμου Αγίας αυτού μικρός και χρόνου. Δυνάμει και τιμής του Θεού Σταυρού. Προστασίες των τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων. Ηγεσίες του ημίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου ενδόξου Μεγαλομάρτυρου Γεωργίου του Θεοφόρου και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ο αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Η Αγία Ανδριάς διαφυλάσσει πάντα σε εμάς. Χρόνια πολλά, καλή πόρτα.